Γεια σας παιδιά, σήμερα θα πούμε 4 εύκολους και δύσκολους γρίφους. Θα σας αφήνω 5 δευτερόλεπτα για να τους βρίσκετε και άμα δεν σας φτάνει τόσο χρόνος να πατήσετε pause. Ωραία, ξεκινάμε. Ο πρώτος γρίφος είναι, φαντάσου ότι είσαι σε ένα σκοτεινό δωμάτιο. Πώς βγαίνεις από εκεί? 5, 4, 3, 2, 1. Απλά σταματάς να φαντάζεσαι. Ο δεύτερος γρίφος. Γιατί ο τυραννόσαυρος Ρεξ, γιατί δεν μπορεί να χτυπήσει παλαμάκια? 5, 4, 3, 2, 1. Γιατί δεν υπάρχει. Ο τρίτος γρίφος. Ποιος μήνας του χρόνου έχει 28 ημέρες? 5, 4, 3, 2, 1. Όλοι οι μήνες έχουν 28 ημέρες. Τελευταίος γρίφος και τέταρτος. Ο Μιχάλης βρίσκεται σε ένα κελί και έχει ένα φτιάρι μέσα, το μόνο που έχει, και 2 μέρες χρόνο μέχρι να το μετακινήσουν σε άλλο κελί. Πώς μπορεί να φύγει από εκεί? Προσέξτε, η σωστή απάντηση δεν είναι να σκάψει τούνελ. 5, 4, 3, 2, 1. Η σωστή απάντηση είναι να σκάψει με το φτιάρι, να κάνει ένα βουναλάκι και από εκεί να το σκάσει από το παράθυρο. Αυτή ήταν παιδιά η γρίφη. Για περισσότερα κάντε like, subscribe, share και χτυπήστε το καμπανάκι και θα τα πούμε αύριο.